Πώς μετατρέψαμε την αυλή μας από έτσι σε αυτό το αποτέλεσμα μόνο μέσα σε μία μέρα, ούτε καν 24 ώρες. Για να μην πολυλογώ, πάμε να σας δείξω πώς ξεκινήσαμε. Κάπως έτσι ήταν η αυλή πριν. Ξεκινήσαμε με το βάψιμο, είχαμε στοκάρει βέβαια 2 μέρες πριν. Περάσαμε λοιπόν 2 χέρια από το συγκεκριμένο μπανανί χρώμα. Ουδέτερο χρώμα μπορώ να πω, αρκετά φωτεινό, φαίνεται και διαφορά έχει φωτίσει. Εδώ τοποθετήσαμε μία τέντα την οποία, παιδιά, την πήραμε από τα Lidl. Αφού λοιπόν καθαρίσαμε, ετοιμάσαμε το γκαζόν, το οποίο το πήραμε από τα Jumbo. Μπορώ να πω ότι είμαστε αρκετά ευχαριστημένοι. Και εδώ είναι το έπιπλο που πήραμε για έξω. Είναι ένας καναπές, 2 πολυθρόνες και ένα τραπεζάκι. Το πήραμε συγκεκριμένα από τα Lidl. Βέβαια, έχει παρόμοιο και στα Yousk. Κάπως εδώ λοιπόν είναι το αποτέλεσμα. Βέβαια, βάλαμε μετά και αυτή την καλαμωτή με λουλούδια και φωτάκια. Πάρα πολύ ωραία, μπορώ να πω ότι την έχω ερωτευτεί τη συγκεκριμένη. Κάπως έτσι λοιπόν τοποθετούμε την καλαμωτή μας. Πραγματικά, παιδιά, δίνει άλλη αίσθηση, δίνει άλλο vibe, πάρα πολύ ωραίο. Και κάπου εδώ είναι το τελικό μας αποτέλεσμα. Πάρα πολύ γρήγορα, πάρα πολύ οικονομικά. Μέσα σε 24 ώρες μετατρέψαμε την αυλή μας σε ένα πάρα πολύ ωραίο μέρος για χαλάρωση.